ήρθες ρε που πίσω. Κάτσε, αφού τώρα μπαίνω όλοι μπροστά, ρε παιδάκι. Παπά, κράτα μας τη σημαία. Μπαίνω όλοι μπροστά, καλέ. Γράφω, αλλά δεν βλέπω πολύ καλά, είναι θα πάω τώρα. Θα φτιάξεις, φέρε εδώ. Πώς θα φτιάξει ρε Πέτρο μες στον ίδιο, φτιάχνει αυτό, Δεν μπορώ να πάω, δεν βλέπω τη μύτη μου. Πέρα τραβήξω εγώ. Γιατί βλέπεις καλύτερα από μένα. Δεν βλέπω τώρα. Α, εκεί, να, πρέπει να κάνεις έτσι, κατάλαβες. Αλλιώς δεν γίνεται. Όταν έχει δεν βολεύει η κάμερα, σας το είπα. Α, βγάζω και το χέρι μου μαζί. Ένα πολύ μεγάλο φιλάκι από τη μαμά και τον παπά. Ανωρί. Φιλάκι. Πούντι, αλλά φεύγει δεν κάτσε ένα μέρος. Τεργουλίτσα! Πού πήγε τώρα? Ρε Πέτρο. Πού μπήκε, στο σπιτάκι, έλα εδώ. Έλα. Καλή κάμερα είναι. Αφού έχει ελληνικό μενού, ξεμπλέχτηκα. Εγώ θυμάμαι να που έχει ξένα. Πάλι εσύ, ναι, πάλι εσύ. Πού είσαι, Τεργουλίτσα, σε βλέπω στην κάμερα. Α, δεν θα φαίνεται καλά ρε Πέτρο, αφού χίλιο. Πόσα γράφει τώρα? Μην ανησυχείς, απλά επειδή δεν το βλέπεις εσύ. Στο DVD θα φαίνεται? Ναι, μια χαρά. Τεργουλίτσα! Πού είσαι, βλέπε εδώ. Να, τώρα φαίνεται από τα κάθαρα. Θα παίξει. Ναι. Έλα, δεν βρίσκει τσουλίτρα ή θα κάνει σουλίτρα. Μπορείς να κάτσεις ψηλά, πρόσεχε. Κοίτα, γι' αυτό μου θα σκαρφαλώνει. Εδώ βρε μας τα σκαρφαλάς. Εδώ έμαθα. Α, η κυρία και μας τα κάνει στο σπίτι. Τώρα πάει στη ψουλίτρα, πού θα την πάρω? Ω, χαμός είναι. Πού πήγε τώρα, στη σκαρφαλά? Α, στην ψουλίτρα είναι. Τεργουλίτσα! Όλε! Κάνεις και στροφούλες! Κοίτα, έκανε και στροφές. Τι κάνεις? Να σε αφήσουμε να παίξεις, θα πάμε σπίτι! Και αρτείς με το σχολικό, Τεργουλίτσα, Τι? Όχι! Ναι! Εσύ θα κάτσεις να παίξεις κι άλλο, εντάξει? Έλα, πάμε! Εμείς φεύγουμε! Εντάξει! Αν θέλεις άστινα να φέρει το σχολικό. Ναι, αυτό λέω, να βγει το σχολικό, γιατί της αρέσει, παίζει εδώ. Εδώ μας το ζητάει μόνη, θέλει να κάθεται λίγο μόνη στο σταθμό. Άστο το παιδί να παίξει, να το πάρει σπίτι. Της αρέσει, ναι, αυτό της λέω, ναι, της αρέσει, θέλει να κάτσει. Αυτό